Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη, 27 Ιουλίου του 2023. Θα ξεκινήσουμε την εκπομπή μας με τα μηνύματα που μας στείλατε και θα προχωρήσουμε στα καθιερωμένα θέματα. Ο κύριος ΒΒ έστειλε ένα μήνυμα, λέει: από το 2018 ως το 2019 συμμετείχα και στα 4 συλλαλητήρια που έγιναν για το Σκοπιανό στην Ελλάδα. 2 στη Θεσσαλονίκη και 2 στην Αθήνα. Στο τελευταίο και μεγάλο που έγινε στην Αθήνα, 20 Ιανουαρίου 2019, δυσκολευόμουν να πιστέψω το θράσος των κυβερνώντων αντίθετων στην αστυνομική βία και στα ΜΑΤ, να στραφούν εναντίον ενός τόσο μεγάλου πλήθους και να λύσουν βία το συλλαλητήριο. Το ίδιο έγινε και τον Σεπτέμβριο του 2018 στη ΔΕΘ στη Θεσσαλονίκη. Φοβούμαι ότι μετά την αναμενόμενη ορκομοσία του κ. Γεραπετρίτη ως Υπουργού Εξωτερικών, τα δημοσιεύματα του κ. Κωτάκη και τόσων άλλων για επερχόμενες πρέσπες του Αιγαίου θα μας φέρουν στους δρόμους αντιμέτωπους με νέα εθνική ήττα. Πρέπει αυτή τη φορά να μην διαλυθούμε και ιτηθούμε όπως τότε. Να έχουμε όλοι, και εσείς που κρατάτε ένα μέσο επικοινωνίας, προετοιμαστεί ψυχικά από τώρα. Να θυμηθούμε το παράδειγμα των Χίων το Μάρτιο του 2020, όταν ανάγκασαν την τότε κυβέρνηση να υποχωρήσει και να αποσύρει τα ΜΑΤ από το νησί. Ελπίζω ότι η παρούσα διοίκηση δεν θα είναι τόσο απαξιωτική σε μια τέτοιο όγκο δημοψηφισματικού χαρακτήρα διαδήλωση όπως εκείνες του 2018-2019, αλλά θα ακούσει ή θα προσπαθήσει να ακούσει το μήνυμα όπως στοιχείο το 2020. Ακούστε, εγώ δεν πιστεύω στον ακτιβισμό τώρα και σε αυτή την ηλικία, άμα δεν είσαι, λέει, μικρός ακτιβιστής, δεν πιστεύω στον ακτιβισμό. Πιστεύω όμως στο ότι οι πολίτες, πρέπει να έχουν λόγο, δηλαδή άποψη, λόγο, να είναι ενημερωμένοι, άρα σε ό,τι μας αφορά. Ξέρετε, ευχηθήκαμε στην κυβέρνηση να πάει καλά, να πετύχει, γιατί αν πετύχει η κυβέρνηση θα πετύχει η Ελλάδα πρώτα απ' όλα, δεν μας νοιάζουν τα κόμματα. Όπως επίσης θεωρώ ότι να πετύχει και ο ρόλος των κομμάτων της αντιπολίτευσης. Να το ξαναπώ, η ποιότητα του κυβερνητικού έργου πιστεύω ότι είναι ευθέως ανάλογη με την ποιότητα και του έργου της αντιπολίτευσης, και η αντιπολίτευση έχει θεσμικό ρόλο. Στην ουσία δεν κυβερνά, αλλά ελέγχει την κυβέρνηση. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι αν την ελέγχει, αν νιώθει την ανάσα της αντιπολίτευσης η κυβέρνηση, είναι σαν να συγκυβερνά. Άρα δεν αποδεχόμαστε φυσικά το αποτέλεσμα και λέμε μακάρι να πετύχει. Αν όμως δούμε πράγματα σε ό,τι μας ως πολίτες απλώς, δεν έχει σημασία που έχουμε ένα μέσον, ότι υπάρχουν ζητήματα τα οποία ενέχουν κινδύνους, εθνικούς κινδύνους, εμείς θα είμαστε εδώ, θα ενημερώσουμε και ό,τι αποφασίσει ο κόσμος. Αν αποφασίσει να βγει στους δρόμους, και εμείς θα είμαστε ένας από αυτούς που θα είναι στους δρόμους. Λοιπόν, άρα αυτό που είπε ο κύριος το ασπαζόμαστε. Νίκος Καραμόρφ 7235. Όσοι ψηφίσαμε, ο ένας στους δύο, αυτοί μπορούμε για 4 χρόνια να κάνουμε κριτική για την πορεία της χώρας και της ζωής μας. Οι άλλοι μισοί που προτίμησαν να πάνε για μπάνιο για 4 χρόνια θα πρέπει να έχουν το σώμα τους κλειστό για ό,τι και να γίνεται στην Ελλάδα. Αυτοί οι μισοί άφησαν τους άλλους μισούς να καθορίσουν για την επόμενη τετραετία τη ζωή τους. Αυτή είναι η δημοκρατία. Ναι, υπάρχει μια άλλη άποψη όμως, αυτών που λένε ότι η αποχή, προσέξτε, όποιος πήγε για μπάνιο, πήγε για μπάνιο. Κάποιοι όμως έκαναν αποχή και είναι μια πολιτική πράξη. Γιατί λοιπόν μια πολιτική πράξη δεν γίνεται αποδεκτή? Γιατί αυτό δεν είναι δημοκρατικό να απέχεις? Όταν οι πολίτες λένε ότι εμένα δεν με εκφράζει αυτό το πολιτικό σύστημα, αυτό δεν είναι πολιτική πράξη? Γιατί το απορρίπτουμε? Δεν είναι λογική αυτή τώρα, αυτό είναι δημοκρατία? Δηλαδή δεν θα έπρεπε, ξέρετε τι κάναν? Έκαναν τα λευκά, τα χαρακτηρίζουν ως άκυρα. Ξέρετε γιατί? Για να μην μπορέσουν να οργανωθούν οι πολίτες και κάποια στιγμή τα λευκά να γίνουν πρώτο κόμμα. Και αν έβγαιναν τα λευκά πρώτο κόμμα, θα μπορούσαν να ακυρώσουν όλο αυτό το παραμύθι που στείνεται με τις υποτιθέμενες εκλογές. Υποτίθεται ότι γίνονται εκλογές. Από τη στιγμή που στείνονται
από παρέες των 2-3 ατόμων και από συμφέροντα, αυτές δεν είναι δημοκρατικές εκλογές. Είναι δημοκρατικοφανείς εκλογές. Άρα να αφήσουμε τέτοιους χαρακτηρισμούς, αυτή είναι δημοκρατία. Όχι, αυτή δεν είναι η δημοκρατία. Αυτή είναι κομματοκρατία και ολιγαρχία αυτό που γίνεται. Οπότε έχουν δικαίωμα οι πολίτες και να απέχουν και να διαμαρτύρονται δια της αποχής. Το Αμερικανικό Πεντάγωνο ανακοίνωσε ότι κατά λάθος έστειλε επιπλέον $6,2 δις για βοήθεια στην Ουκρανία. Πώς γίνεται τέτοιο λάθος? Εκτίμηση είναι ότι τα δώσανε να εξαγοράσουν τη Wagner, οι οποίοι πήραν τα χρήματα και τους κοροϊδεύουν. Ακούστε, επειδή το βλέπω αυτό να κυκλοφορεί, δεν είναι έτσι. Τι πιστεύω ότι έγινε? Εκτιμώ. Επειδή κάθε πακέτο περνάει από το Κογκρέσο, για να αποφύγουν τη βάσανα του Κογκρέσου, εφήβραν αυτήν την, θα έλεγα, την τακτική της υπερτιμολόγησης. Τι λένε δηλαδή? Ότι εμείς στείλαμε όπλα 10 δισεκατομμυρίων, αλλά τα υπολογίσαμε με τις τιμές σαν καινούργια, ενώ ήταν μεταχειρισμένα, άρα είναι υπερτιμολογημένα. Πήραμε άδεια για 10 δις από το Κογκρέσο, στην ουσία στείλαμε όπλα αξίας 3,8 δις, άρα έχουμε δικαίωμα έγκριση από το Κογκρέσο να στείλουμε όπλα επιπλέον 6,2 δισεκατομμυρίων. Αυτό είναι το τέχνασμα και δεν έχει να κάνει με τη Wagner. Θέλουν να αποφύγουν, όπλα θα στείλουν, δεν στείλουν λεφτά, και θέλουν να αποφύγουν την έγκριση του Κογκρέσου, είναι η εκτίμησή μου αυτή. Γκρέκ Ισραέλη. Πολύ σωστά, κύριε Καλεντέριδη. Αυτή είναι μια συζήτηση την οποία εδώ στη Γερμανία τα συστημικά κόμματα την αποφεύγουν με κάθε τρόπο. Αντί να αρχίσουν αυτοκριτική, ονομάζουν το AFD, την εναλλακτική για τη Γερμανία, ως ακροδεξιό για να τρομοκρατήσουν τον κόσμο. Με άλλα λόγια, εργαλειοποιούν τον φόβο των Γερμανών λόγω της νεότερης γερμανικής ιστορίας. Ναι, αλλά τώρα που ο κόσμος έχει αγανακτήσει με ό,τι γίνεται και οι πράσινοι στην πραγματικότητα εμφανίζουν φασιστοειδή αντιδημοκρατικά χαρακτηριστικά. Συγγνώμη για τα ελληνικά μου. Λέει ο άνθρωπος δηλαδή ότι δεν είναι φασίστες οι AFD, εμείς δεν ζούμε στη Γερμανία, διαβάζουμε τα σχόλια των φίλων του καναλιού. Τέλος, για την Κύπρο. Αν σταματήσουμε οι Ελλαδίτες να έχουμε την ψευδαίσθηση ότι μπορούμε να λύσουμε το Κυπριακό δια των όπλων. Απλά δεν μπορούμε. Διπλωματικά επίσης προσθέτουμε ένα επιπλέον βάρος στην πλάτη μας για να επιλύσουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με την Τουρκία με αντάλλαγμα τι? Το Καστελόριζο, το εύρος της ΑΟΣ, ή μήπως αποδοχή των 6 ναυτικών μιλίων χωρικών υδάτων και αέριου χώρου? Όσον αφορά τους φίλους Κύπριους, αντέχουν να μπουν σε έναν ανταγωνισμό εξοπλισμών στο νησί με την Τουρκία, η οποία αν όχι σήμερα, λίγα συντόμως θα είναι αυτάρκη σε εξοπλισμούς, χωρίς να υπόκειται στον έλεγχο των ΗΠΑ ή άλλων δυτικών προμηθευτών της. Και ποια θα είναι η αντίδραση του Ηνωμένου Βασιλείου, το οποίο θα βλέπει δίπλα στα εδάφη, τα sovereign, των βάσεων, να αναπτύσσονται τεράστιοι εξοπλισμοί δυνητικώς βλαπτικοί για αυτά στο μέλλον? Μήπως θα επέμβουν στο γνωστό βρετανικό στυλ, ως εδώ αναγνωρίζουμε το ψευδοκράτος και ζητούμε την αποστατικοποίηση της νήσου με εγγυητές ποιους άλλους, εμάς, και να λήξει εκεί η ιστορία? Ας μην τρέφουμε αυταπάτες. Δύο τι να μπορούν να συμβούν. Ή κάτι εύλογο, ή σε κάτι εύλογο χρονικό διάστημα να αποδεχθεί η Κυπριακή Δημοκρατία επισήμως τη διχοτόμηση, ή να ενδώσει τους όρους του σχεδίου Ανάν ή αναλόγου και θα μεταβληθεί σε προτεκτοράτο της Ευρωπαϊκής Ένωσης τύπου Βοσνίας, βάζοντας έτσι από την πίσω πόρτα και την Τουρκία στη λήψη αποφάσεων που μπορεί να επηρεάζουν όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Τρίτο ενδεχόμενο, δεν υπάρχει τουλάχιστον κάποιο που να εγγυάται τη μη καταστροφή μας. Ναι, εγώ δεν συμφωνώ, είναι λάθος. Αν πάρετε το χάρτη, δεν χρειάζεται να είναι κανείς ούτε στρατιωτικός ούτε επιτελής. Αν πάρετε το χάρτη, τον γεωφυσικό χάρτη της Κύπρου, και δείτε τα κατεχόμενα, θα δείτε ότι οι δυνάμεις κατοχής δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν γραμμή άμυνας, όπως έχουν κάνει τώρα μία γραμμή άμυνας, 3 γραμμές άμυνας έχουν κάνει οι Ρώσοι, γιατί έχουν βάθος. Εκεί δεν υπάρχει βάθος, δεν υπάρχει δυνατότητα ούτε μιας γραμμής άμυνας. Άρα η στρατιωτική λύση είναι εφικτή. Απλά δεν υπάρχει στον εγκέφαλό μας. Αφού δεν υπάρχει στον εγκέφαλό μας, γράφονται και τέτοια σχόλια. Η Ελλάδα και η Κύπρος πρέπει να αναπτύξουν το δόγμα της απελευθέρωσης. Σε πολιτικό επίπεδο πρώτα, σε εθνικό επίπεδο. Και αν το αναπτύξουν, ασφαλώς θα αναζητηθεί με τον τρόπο που πρέπει
θα διερευνηθούν και οι προθέσεις και των ΗΠΑ και του Ισραήλ και των χωρών της περιοχής, και αναλόγως, αν αναπτυχθεί αυτό το δόγμα, στη συνέχεια οι ένοπλες δυνάμεις ξέρουν τι θα κάνουν. Ας πουν οι πολιτικοί τι θέλουν από τις ένοπλες δυνάμεις, και τότε οι ένοπλες δυνάμεις θα κάνουν το καθήκον τους. Να μην λέμε λοιπόν τέτοια σχόλια ή το παθή, και εν πάση περιπτώσει που δεν ανταποκρίνονται και στην πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι άλλη. Αυτός που δεν πρέπει να κοιμάται τα βράδια στο νησί είναι ο Τούρκος διοικητής των δυνάμεων κατοχής, του στρατού κατοχής, και όχι ο διοικητής της Εθνικής Φρουράς. Αυτός είναι σε αδυναμία, υπό την προϋπόθεση ότι υπάρχει ο ανάλογος σχεδιασμός σε εθνικό και σε επιχειρησιακό επίπεδο. Μαντόγγελ. Δηλαδή, αγαπητέ Σάβα, τι προτείνεις? Να δούμε τι ακριβώς ζητούν οι νοσταλγοί του φασισμού και του ναζισμού και να το προσφέρουμε στους πολίτες? Ας βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. 30 τόσα χρόνια μετά την υποκινούμενη από τη Δύση διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης και την επανένωση της Γερμανίας, οι Γερμανοί επιστρέφουν στην προσφυλή τους ιδεολογία του άκρατου εθνικισμού, παρασύροντας και τα συστημικά κόμματα σε πιο ακραίες θέσεις. Το αυτό τείνει να συμβεί και στα καθημάς. Δηλαδή, βρισκόμαστε πιθανόν σε μια αντίστοιχη προμεταξική εποχή, με τις εθνικιστικές ιδεολογίες να κερδίζουν έδαφος. Αν αυτό συνεχιστεί, είναι αναπόφευκτος ένας νέος εμφύλιος με την αριστερά να ηγείται της δημοκρατικής πλευράς και τους φασιστοναζίδες ψευτοπατριώτες από την άλλη. Λοιπόν, εγώ δεν προτείνω αυτό. Εγώ είπα ότι δεν βλέπουμε το δένδρο και δεν βλέπουμε το δάσος. Το δένδρο είναι ο Κασιδιάρης, ο Νατσιός ή ο Βελόπουλος. Το δάσος είναι οι ψηφοφόροι τους. Δηλαδή, τι να τους κάνουμε τους ψηφοφόρους? Οι ψηφοφόροι αυτοί ψήφισαν Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΚΚΕ. Ο δολοφόνος του Εφίσα από το ΚΚΕ προέρχεται. Κάποιες συγκεκριμένες αιτίες τους όθησαν να πάνε σε αυτά τα κόμματα. Είπα λοιπόν, δεν ξέρω αν δεν είδες τη χθεσινή εκπομπή, είπα λοιπόν να πάρουν τα κόμματα, το καθένα για τον εαυτό του, να κάνουν μια έρευνα, να πληρώσουν τόσα λεφτά παίρνουν από το κράτος, όχι μόνο για μάσες, να κάνουν έρευνα σε 5.000 άτομα. Για ποιο λόγο πηγαίνεις και ψηφίζεις αυτό το κόμμα, το οποίο θεωρούν απειλή για την ενότητα, για την κοινωνία κτλ. Για ποιο λόγο ψηφίζεις Σπαρτιάτες, για ποιο λόγο ψηφίζεις Νίκη, για ποιο λόγο ψηφίζεις Βελόπουλο. Αν λοιπόν πάρουν τα 5.000 άτομα, είναι ένα απολύτως αντιπροσωπευτικό δείγμα. Να κάνουν μια μελέτη λοιπόν και να πούν ότι το 30% πηγαίνει γιατί δεν είναι ικανοποιημένο για τη στάση που τηρούν τα κόμματα σε αυτό το θέμα. Το άλλο 10% για αυτό το θέμα, το άλλο για αυτό το θέμα. Να καθίσουν λοιπόν τα κόμματα, να προσαρμόσουν τα προγράμματά τους, να αφουγκραστούν την κοινωνία, να προσαρμόσουν τις πολιτικές τους και θα εξαλειφθούν οι αιτίες που τροφοδοτούν αυτά τα κόμματα. Αυτό πρότεινα εγώ. Πού είδες αυτό που λες εσύ? Τώρα, συγγνώμη, είπαμε ότι η πολιτική είναι για να μας βελτιώνει, να βελτιώνει τη σκέψη μας, να μας κάνει καλύτερους ανθρώπους, καλύτερους πολίτες, όχι να σκεφτόμαστε με αυτόν τον τρόπο. Δεν είπα τέτοιο πράγμα εγώ. Εντάξει. Λοιπόν, τα οικονομικά κόμματα απέτυχαν διότι οδήγησαν στην οικονομική και κοινωνική χρεοκοπία. Υπάρχει οικονομική κατάρρευση στην ελληνική κοινωνία, δεν παράγει επενδύσεις, δεν γίνονται, διότι οι υπάρχουσες συνθήκες δεν εμπνέουν εμπιστοσύνη για κοινές συνεργασίες. Η οικονομική παρακμή οδήγησε στην κοινωνική παρακμή και την αποξένωση, αλωτρίωσε και την εμφάνιση της βίας σε όλες τις μορφές. Στην κοινωνική χρεοκοπία οδήγησε και η μη τήρηση του νόμου. Το ανοργάνωτο που επικρατεί σε όλους τους δεσμούς και την εμφάνιση της αυθαιρεσίας. Επίσης τα ρουσφέτια. Όλα αυτά μαζί καλλιεργούν το έφορο έδαφος για την ανάπτυξη ακροδεξιών κομμάτων. Πώς μπορούν να κατασταλούν? Με την οργάνωση του κράτους και την εφαρμογή του νόμου επίσης όρις σε όλους. Τότε επέρχεται η ισορροπία της κοινωνίας και η ισορροπία αποτελεί το έφορο έδαφος για την καλλιέργεια πολιτισμού, τέχνης και ό,τι εξοραίζει έναν λαό. Ορίστε, αυτό το είπε ο user Τάδε. Είναι μια πρόταση. Ο καλός ο φίλος, άλλος. Κύριε Καλεντερίδη, καλησπέρα. Σας γράφω σε αυτό το σημείο γιατί σας παρακολουθώ χρόνια τώρα και η πολιτεία σας μου δίνει τη βεβαιότητα ότι θα κάνετε τα δέοντα για να πάψει επιτέλους να διονύζεται επί δεκαετίες ένα προφανές. Επί δεκαετίες τώρα ένα προφανές και τεράστιο λάθος που αναπράγεται συνεχώς σχετικά με το ποσοστό συμμετοχής αποχής στις εκλογές. Για να γίνω κατανοητός, θα δώσω πρώτα μερικά στοιχεία για στατιστικά μεγέθη που είναι σχετικά με το θέμα. Λέει λοιπόν ότι το 51%
δεν είναι ακριβές, που μαζί με τα αποχή και λευκά είναι 51% και άκυρα. Λέω ότι δεν είναι ακριβές, διότι αναφέρει κάποια στατιστικά στοιχεία, είναι μεγάλο το σημείωμά του, όσοι θέλετε μπορείτε να το διαβάσετε κάτω από τη χθεσινή εκπομπή. Λέει λοιπόν ότι υπάρχουν στους εκλογικούς καταλόγους άτομα που πιθανόν να έχουν πεθάνει, να είναι 120 χρονών, άρα επειδή δεν έχουν εκκαθαριστεί οι εκλογικοί κατάλογοι, φαίνεται ότι η αποχή είναι μεγάλη. Εντάξει, εγώ το δέχομαι αυτό, αλλά ποιος φταίει που δεν γίνεται εκκαθάριση των εκλογικών καταλόγων? Δεν φταίνουν οι πολίτες, αυτά τα στοιχεία μας δίνουν και αυτά λέμε. Αλλά ακόμα και αν λάβουμε υπόψη ότι αφαιρούμε αυτούς που λέτε, πάλι πρώτο κόμμα η αποχή και τα άκυρα θα είναι. Άρα ποιος είναι πάλι ο νικητής? Εγώ δεν λέω ότι δεν νίκησε η Νέα Δημοκρατία. Νίκησε, ασφαλώς και νίκησε. Όμως πρέπει να δούμε και αυτό το μείζον ζήτημα της αποχής του κόσμου. Μπορεί κάποιοι να λένε βαριέμαι, δεν πάω. Ακόμα και αυτό είναι ένα πολιτικό ζήτημα. Σημαίνει ότι δεν τους λέει τίποτα η πολιτική, δεν τους λένε τίποτα τα κόμματα. Και αυτό δεν είναι κάτι. Δεν πρέπει να απασχολήσει τον κόσμο. Είδατε να κάνει κανένας καμιά συζήτηση, να προβληματίζεται? Όλο κενά λόγια. Γιατί αυτό τους βολεύει. Αρνούνται να δουν τις ευθύνες τους, την πραγματικότητα και να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Λοιπόν, αυτά. Καταλήγει ο φίλος, στις εκλογές της 25ης Ιουνίου ψήφισαν 5.270.000 άτομα, δεν έχουμε ακόμα οριστικό νούμερο λέει, η σίγουρη συμμετοχή είναι 65, άρα η αποχή 35 και θεωρώ ότι ένα μέρος της αποχής οφείλεται σε πρακτικούς λόγους, έστω όμως 35% που δημιουργεί άλλη εικόνα από το 51%. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Ορίστε, το είπαμε το σχόλιο σας. Πάμε τώρα. Πάλι η Ματ Ντόγκελ. Αγαπητέ Σάββα, μεταφέρεις ανεπιφυλάκτως στα ανακοινωθέντα της ουκρανικής πλευράς, αλλά εκφράζεις έντονες επιφυλάξεις για τις ελάχιστες που αναφέρεις της ρωσικής. Είναι κάτι τέτοιο συμβατό με το πνεύμα της ισόρροπης πληροφόρησης? Αν το κάνω εγώ, εντάξει, είναι λάθος μου. Νομίζω όμως ότι φροντίζω να αναφέρω τις πηγές, δηλαδή λέω αυτό λένε οι Ουκρανοί, αυτό λένε οι Ρώσοι. Εάν κάποια στιγμή λέω επιφυλάξεις για τους Ρώσους, μπορεί να είναι τυχαίο. Σε γενικές γραμμές όμως λέω ότι σε κατάσταση πολέμου δεν μπορούμε να θεωρούμε αξιόπιστες τις ανακοινώσεις ούτε της μίας ούτε της άλλης πλευράς. Εκ των πραγμάτων γίνεται ένας πόλεμος πληροφοριών, γίνεται και στην ουσία είναι επιχειρήσεις και η διαρροή των πληροφοριών, μέρος των επιχειρήσεων, άρα τα διαβάζουμε με επιφυλάξεις είτε της μιας είτε της άλλης πλευράς. Τώρα, αν κάποιος με το είπε για την ανακοίνωση της μιας και δεν το είπε για την άλλη, είναι μια παράληψη αυτή και το δέχομαι. Πάλι η ίδια, οι υποτιθέμενες καταρρήψεις αναφέρονται μόνο από δυτικά ΜΜΕ. Δεν υπάρχει καμία αναφορά για 7 ελικόπτερα και ένα αεροσκάφο σε ρωσικά μέσα. Δεν υπάρχει, αλλά το είπε ο Πούτιν σήμερα. Είπε ότι για τις οικογένειες των πιλότων και ότι είναι 3 ελικόπτερα Mi-8 ηλεκτρονικού πολέμου, ένα Κάμοφ 52 και ένα Mi-28 νομίζω επιθετικά ελικόπτερα, 5 ελικόπτερα και ένα Ilyushin. Αυτά καταρρίφθηκαν από τους βαγνερίστες και είπε, θα το δείτε μετά ο Πριγκόζιν, τα καταρρίψαμε λέει γιατί μας έριχναν ρουκέτες. Ποιες ρουκέτες? Αφού ήταν ηλεκτρονικού πολέμου τα 3 και το Ilyushin ήταν διοικητικό. Εντάξει, άρα έπεσαν και μην παρασύρεστε από τον ένα και τον άλλον. Ό,τι λέμε εδώ προσπαθούμε να το διασταυρώσουμε κιόλας ή να αναφέρουμε και τις πηγές. Λοιπόν, πάλι η ίδια, αγαπητέ Σάββα, κάνεις λάθος. Όχι, το 51% της αποχής δεν είναι οι νικητές, αλλά οι χαμένοι, διότι άφησαν τις τύχες τους και της χώρας στην κρίση της μειοψηφίας. Επίσης, θα πρέπει ως ειδικός άνθρωπος και υπεύθυνος πολίτης που θεωρώ ότι είσαι, να στιγματίσει τον εκλογικό νόμο που νοθεύει το αποτέλεσμα, επιτρέποντας το 40% επί των εγκύρων να ελέγχει το 53% της Βουλής. Εντάξει, τώρα αυτό το είπαμε. Πήγαν να φέρουν την απλή αναλογική που είναι, ας πούμε, δικαιότερος νόμος, αλλά μας έφερε σε ακυβερνησία. Τι να πω άλλο εγώ, τι να πω για αυτό το θέμα. I love Ελλάς.
Άλλο σχολιαστής. Το 51% των πολιτών της εποχής δεν είναι νικητές. Μη λέμε ανοησίες. Νικητές είναι οι υπεύθυνοι δημοκράτες πολίτες που άσκησαν το εκλογικό τους καθήκον. Οι υπόλοιποι που διαφόρησαν, είτε ήταν το 20% ή το 50% ή το 70%, οφείλουν να σιωπήσουν αφού απεμπόλησαν το δικαίωμά τους να ψηφίσουν, αφήνοντας την τύχη τους να την καθορίσουν αυτοί που ψήφισαν. Απάντησα και στον άλλον. Το 51% της εποχής ο user τάδε. Όταν θα ακούσει το Καστελόριζο κοίτα μακρά να γυρίσει πλευρό με αέρα νικητή. Τα πράγματα είναι σοβαρά και το γνωρίζετε. Όσοι ψηφίσαμε, ο ένας στους δύο, αυτοί μπορούμε για 4 χρόνια να κάνουμε κριτική. Εντάξει, αυτό το είπαμε και αυτό. Λοιπόν, αυτά είναι τα σχόλια. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο τώρα. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Λοιπόν, ο Biden έκανε δήλωση για τη Wagner, το δεύτερο είναι η Wagner. Ο πρόεδρος Biden είπε ότι έδωσε εντολή στους συμβούλους εθνικής ασφάλειας να τον ενημερώνουν κάθε ώρα που περνά και να προετοιμαστούν για διάφορα σενάρια όταν ήταν σε εξέλιξη η ανταρσία του Πριγκόζιν. Για τα σενάρια όμως δεν διευκρίνησε τι σενάρια ήταν αυτά. Δεν είχαμε την παραμικρή ανάμειξη, είπε, ούτε εμείς ούτε οι συμμαχοί μας. Είπε ότι είχε τηλεδιάσκεψη με ηγέτες συμμαχικών χωρών για να έχουμε συντονισμένη αντίδραση σε περίπτωση που συμφώνησαν μαζί μου πως έπρεπε να βεβαιωθούμε ότι δεν δώσαμε στο Ρώσο πρόεδρο Πούτιν καμία δικαιολογία για να κατηγορήσει τη Δύση και να εμπρίψει την ευθύνη στο ΝΑΤΟ. Ο Biden λοιπόν είπε ότι εκτίμησε ότι η ανταρσία του Πριγκόζιν εντάσσεται σε μια ευρύτερη πάλι εξουσία στη Ρωσία. Σωστό είναι, αυτή ήταν και η άποψή μας πριν την εκδήλωση του πραξιοποιήματος αλλά και κατά τη διάρκεια, συμπληρώνοντας ότι είναι πολύ νωρίς ακόμη για να εξάγουμε ασφαλή συμπεράσματα. Τόνισε πως ανεξαρτήτως των εξελίξεων στη Ρωσία, οι ΗΠΑ θα εξακολουθήσουν να υποστηρίζουν την Ουκρανία και προανήγγειλε πως έχει τις επόμενες ώρες νέα επικοινωνία με τον Ουκρανό πρόεδρο Ζελένσκι. Λοιπόν, ο Πούτιν έδωσε 3 επιλογές στη Wagner. Απευθυνόμενος στους στρατιώτες της Wagner δήλωσε ότι έχουν την ευκαιρία πρώτον να υπογράψουν σύμβαση με το Υπουργείο Άμυνας, δεύτερον να επιστρέψουν στα σπίτια τους, τρίτον να πάνε στη Λευκορωσία. Δηλαδή να ενταχθούν στο Υπουργείο Άμυνας, να πάνε στα σπίτια τους από στρατεία ή να πάνε στη Λευκορωσία να συνεχίσουν εκεί με τη Wagner. Λοιπόν, μίλησε επίσης για το θάρρος και την ανιδιοτέλεια των ηρωικών αεροπόρων που έπεσαν στη μάχη. Έτσι. Ενώ το Κρεμλίνο δεν έχει κάνει καμία επισήμως ανακοίνωση για τα αεροσκάφη της Wagner. Τώρα, έκανε σύσκεψη ασφάλειας, στην οποία συμμετείχαν, υπάρχει και μια φωτογραφία, ο Γενικός Εισαγγελέας Κρασνόφ, ο Υπουργός Εσωτερικών Κολοκότσεφ, ο Υπουργός Άμυνας Σοϊγκού, αυτόν που είπαν ότι τον άλλαξε, ο Διευθυντής της FSB Μπορντικοφ, ο Επικεφαλής της Εθνικής Φρουράς Ζολότοφ, ο Διευθυντής της FSO Κόντσιεφ, ο Επικεφαλής της Ερευνητικής Επιτροπής Μπαστρίκιν και ο Επικεφαλής της Διοίκησης του Κρεμλίνου Βαϊνό, σύμφωνα με το ΡΙΑ Νοβόστη. Άρα πάει να κατακάτσει αυτή η ιστορία. Η FSB αποσύρει την έρευνα και τις ποινικές διώξεις εναντίον τους και αυτοί που σκοτώθηκαν οι πιλότες. Λοιπόν, σύμφωνα με το Κρεμλίνο, οι ηγέτες της Ρωσίας και των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων είχαν τηλεφωνική επικοινωνία. Χθες ανακοίνωσε το Κρεμλίνο. Ο πρίγκιπας διάδοχος του Αμπουντάμπι, Σεΐχης Μοχάμεντ Μπιν Ζαγέντ Αλ Ναχαγιάν, ενδιαφέρθηκε να ακούσει από τον ίδιο τον Πούτιν την εκτίμηση της κατάστασης για την ανταρσία. Έχοντας λάβει ολοκληρωμένες πληροφορίες, ο ηγέτης των Εμιράτων δήλωσε πλήρη υποστήριξη στις ενέργειες της ρωσικής ηγεσίας. Δήλωση έχουμε σύμφωνα με την ανακοίνωση του Κρεμλίνου. Λοιπόν, τη Δευτέρα το βράδυ, χθες, ο Πούτιν απέτησε φόρο τιμής στους πιλότους οι οποίοι σκοτώθηκαν στη ματαιωθήσα ανταρσία της εταιρείας μισθοφόρων Wagner, επιβεβαιώνοντας εμέσως πληροφορίες Ρώσων blogger που έκαναν λόγο για καταρρήψεις ελικοπτέρων και αεροσκάφους από τους στασιαστές. Το θάρρος και η αυτοθυσία των πεσών των ηρώων πιλότων έσωσε τη Ρωσία από τραγικές καταστροφικές συνέπειες, είπε ο Ρώσος πρόεδρος κατά τη διάρκεια του διαγγέλματος προς πολίτες,
του πρώτου, αφότου η ανταρσία της Βάγνερ έλαβε τέλος το Σάββατο. Λοιπόν, είπαμε τι είναι αυτά που έπεσαν. Να πάμε τώρα ότι και έκανε διάγγελμα και ο Πριγκόζιν. Θα τρελαθούμε σε αυτό το ζήτημα τώρα. Έκανε διάγγελμα ο Πούτιν, έκανε διάγγελμα και ο στασιαστής. Λοιπόν, στην αποφυγή της καταστροφής της οργάνωσης Βάγνερ στόχευε σύμφωνα με τον Πριγκόζιν η ανταρσία και όχι στο να ανατρέψουμε την εξουσία στη χώρα. Δηλαδή είπε ότι ήθελαν να μας καταστρέψουν, να διαλύσουν τη Βάγνερ και γι' αυτό εμείς κάναμε την πορεία για να μας διαλύσουν. Ο Πριγκόζιν συνέχισε λέγοντας ότι η θεαματική πορεία των μαχητών της οργάνωσης προς τη Μόσχα κατά την ανταρσία του Σαββάτου αποκάλυψε σοβαρά προβλήματα ασφάλειας στη Ρωσία, σημειώνοντας ότι οι άνδρες του διένεσαν 780 χιλιόμετρα συναντώντας μικρή αντίσταση. Η πορεία αποκάλυψε σοβαρές ανησυχίες για την ασφάλεια στη χώρα. Καλά, ο άνθρωπος δεν έβαλε μυαλό, συνεχίζει να ασκεί κριτική αφού υποτίθεται συμφώνησε και ήδη βρίσκεται, γιατί ήδη ένα αεροπλάνο ιδιωτικό δικό του έφυγε από τη Ρωσία και προσγειώθηκε στη Λευκορωσία, ήδη βρίσκεται εκεί. Παράλληλα είπε ότι τους άνδρες του με σημαίες της Βάγνερ τους χαιρετούσε ο κόσμος. Ο Πριγκόζιν ανέφερε, δείξαμε ένα επίπεδο οργάνωσης, αυτό που θα έπρεπε να έχει ο ρωσικός στρατός, σταχώνει στο στρατό πάλι. Ο Πριγκόζιν ανέφερε έναν ισχυρισμό που διατυπώνει συχνά, ότι η Βάγνερ είναι η πιο αποτελεσματική μάχημη δύναμη στη Ρωσία και ακόμη και στον κόσμο και ότι εξευτελίζει τις μονάδες που έστελε η Μόσχα στην Ουκρανία της 24 Φεβρουαρίου του 2022 με την έναρξη της ρωσικής εισβολής. Όπως είπε, ο τρόπος με τον οποίο κατόρθωσε να καταλάβει τη νότια ρωσική πόλη Ροστόφ χωρίς αιματοχυσία και να στείλει μία φάλαγγα σε απόσταση 200 χιλιόμετρων από τη Μόσχα ήταν απόδειξη της αποτελεσματικότητας των μαχητών του. Δώσαμε ένα αριστοτεχνικό μάθημα όπως έπρεπε να γίνει στις 24 Φεβρουαρίου του 2022. Δεν είχαμε στόχο να ανατρέψουμε το υπάρχον καθεστώς και τη δημοκρατικά εκλεγμένη κυβέρνηση, τόνισε. Τώρα, αυτοί πήγαιναν σε φιλική χώρα, οι άλλοι μπήκαν σε μια ξένη χώρα. Το ίδιο είναι. Είπε ότι εμείς το κάναμε αυτό γιατί μας επιτέθηκαν σε ένα στρατόπεδο και σκοτώθηκαν 30 άντρες μου. Το αρνείται η πλευρά του κράτους του ρωσικού αυτό. Λέει ότι σταματήσαμε έξω από τη Μόσχα γιατί πληροφορηθήκαμε ότι έπρεπε να αντιμετωπίσουμε τα ρωσικά στρατεύματα που περίμεναν και αναπόφευκτα θα ακολουθούσε αιματοχυσία και είπε ότι εμείς δεν θέλαμε αιματοχυσία και έδωσα εντολή στροφή 180 μοιρών να γυρίσουν πίσω. Αυτός ο πρώην στενός σύμμαχος του Πούτιν τόνισε ότι η Βάγνερ δεν έχει σε μία σταγόνα αίμα στο έδαφος κατά τη διάρκεια της πορείας της προς τη Μόσχα, αλλά είπε ότι λυπάται που οι μαχητές του αναγκάστηκαν να σκοτώσουν Ρώσους στρατιώτες. Λυπούμαστε που χρειάστηκε να πυροβολήσουμε κατά της αεροπορίας, τα ελικόπτερα και το αεροπλάνο, αλλά μας πετούσαν βόμβες και ρουκέτες, είπε. Εξέφρασε πάλι την δυσαρέσκειά του για τη στρατιωτική εντολή που έλεγε μέχρι τις 1 Ιουλίου πρέπει όλοι οι ιδιωτικοί στρατοί να υπογράψουν συμβόλαιο με το Υπουργείο Άμυνας. Όσοι δεν υπέγραφαν σταματούσαν τη δράση τους και αυτό το θεώρησε απειλή. Τέλος πάντων είπαμε ότι στη Λευκορωσία πέταξε για τη Λευκορωσία. Λοιπόν, τώρα στη Λευκορωσία δημιουργούνται στρατόπεδα, εντολή κατασκευής στρατοπέδων για την οργάνωση Βάγνερ στη Λευκορωσία αναφέρει πηγή του ιστοτόπου Βέρτσκα. Εκτός από την εν λόγω πηγή, τη μεταφορά των μισθοφόρων της Βάγνερ στη Λευκορωσία επιβεβαιώνουν και συγγενείς των μισθοφόρων σύμφωνα με τους δημοσιογράφους του ιστοτόπου. Λέει ότι είναι ένα μεγάλο στρατόπεδο, πρώτα θα φιλοξενήσει 8.000 μαχητές, αλλά θα δημιουργηθούν και άλλα στρατόπεδα. Το συγκεκριμένο βρίσκεται 200 χιλιόμετρα από τα σύνορα με την Ουκρανία. Πάντως, τα γραφεία της Βάγνερ, στρατολόγησης της Βάγνερ, καταρχάς το κεντρικό επιτελείο στην Αγία Πετρούπολη, αλλά και σε διάφορες πόλεις τα γραφεία στρατολόγησης λειτουργούν κανονικά και οι αφήσεις της Βάγνερ που λέει ελάτε σε εμάς έχουν αναρτηθεί και πάλι σε όλη τη Ρωσία. Εγώ τώρα αυτά, συγγνώμη, αλλά εγώ δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Τώρα, βγήκε νόμος, δεν μπορούν
οι καταδικαστέντες από τα ρωσικά δικαστήρια δεν θα μπορούν πλέον να στρατολογούνται από ιδιωτικές στρατιωτικές οργανώσεις. Εντάξει. Αυτό είναι μια καινούργια εξέλιξη. Επίσης, οι σύμμαχοι σύμφωνα με το CNN έδωσαν οδηγίες, εντολές στην ουσία στους Ουκρανούς και είπαν μην χτυπάτε τώρα όπως έκαναν στις περιοχές μέσα στη Ρωσία που έκαναν εκείνες τις κρυφές, τις μυστικές επιχειρήσεις χτυπήματα στο Μπελγκορότ και σε άλλες περιοχές, στο Κούρσκ και τα λοιπά, ακόμα και στην Κριμαία, μην χτυπάτε, τους είπαν οι σύμμαχοι, για να μην δώσετε το δικαίωμα στη Ρωσία να πει ότι τώρα που έχω μία απειλή από την εξέγερση, δεύτερη απειλή χτυπάνε στο έδαφος μου, να μην κάνω χρήση πυρηνικών. Φοβήθηκαν γι' αυτό, αυτά το αναφέρει το CNN. Υπήρξε επικοινωνία πριν αποχωρήσει ο επικεφαλής της Βάγκνερ το Σάββατο, πριν λήξει δηλαδή η εξέγερση, υπήρξε επικοινωνία με Ουκρανούς αξιωματούχους από συμμάχους σε διάφορα επίπεδα, προειδοποιώντας τους να μην εκμεταλλευτούν το χάος και χτυπήσουν μέσα στη Ρωσία. Αυτά σύμφωνα με δυτικό αξιωματούχο. Η ανησυχία τους ήταν ότι η Ουκρανία και η Δύση θα θεωρούνταν ότι βοηθούν τον Πριγκόζιν και απειλούν τη ρωσική κυριαρχία, που όταν απειλεί τη ρωσική κυριαρχία δικαιούται σε εισαγωγικά με βάση το δόγμα να ρίξει πυρηνικά. Το μήνυμα ήταν μη προξενείτε προβλήματα, είπε ο αξιωματούχος, προσθέτοντας ότι το μήνυμα μεταδόθηκε σε επίπεδο υπουργών εξωτερικών, βουλευτών και μέσω πρεσβευτών. Είναι ένα εσωτερικό ρωσικό ζήτημα, είπε ο αξιωματούχος, ότι μεταδόθηκε στους Ουκρανούς αξιωματούχους, απηχώντας όσα έχουν πει δημόσια η ΗΠΑ και άλλοι δυτικοί αξιωματούχοι. Λοιπόν, οι Ουκρανοί προειδοποιήθηκαν από τους συμμάχους να μην προκαλέσουν την κατάσταση. Δημιουργήστε ανοίγματα στο ουκρανικό έδαφος, αλλά μην παρασυρθείτε σε εσωτερικά θέματα και μην χτυπήσετε επιθετικά με στρατιωτικά μέσα εντός της Ρωσίας. Αυτή ήταν η εντολή. Δεν θέλετε να τροφοδοτήσετε τη θεωρία ότι αυτό ήταν δική μας πρωτοβουλία, είπε ο αξιωματούχος. Είναι αυτό που ήθελαν πάντα οι Ρώσοι, να αποδείξουν ότι υπάρχουν απειλές για τη ρωσική κυριαρχία. CNN. Τέλος, ο ρωσικός στόλος κάνει άσκηση στη θάλασσα των Φιλιππίνων, ενώ το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας ανακοίνωσε σήμερα Τρίτη ότι διεξάγει ασκήσεις τακτικής μαχητικών αεροσκαφών στη Βαλτική θάλασσα με κύριο στόχο να δοκιμάσει την ετοιμότητα για την εκτέλεση επιχειρήσεων μάχης και ειδικών καθηκόντων. Τα Sukhoi 27 που είναι του στόλου της Βαλτικής έκαναν βολές εναντίον πυράβλων κρούζ, εξουδετερούς πυράβλων κρούζ. 2 κορβέτες του στόλου του Ειρηνικού, η Γκρόμκι και η Πρεφέκτ, μπήκαν στο νότιο τμήμα της θάλασσας των Φιλιππίνων και έκαναν ασκήσεις. Λοιπόν, τέλος για τη Βάγκνερ, προσέξτε, εδώ είναι μια σημαντική πληροφορία. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ θα συνεχίσει να επιβάλλει κυρώσεις στη Βάγκνερ για να στερήσει από την ομάδα τη δυνατότητα να σπέρνει χάος και βία σε όλο τον κόσμο, δήλωσε ο Τζον Κίρμπι, συντονιστής στρατηγικών επικοινωνιών του Εθνικού Συμβουλίου Ασφάλειας του Λευκού Οίκου. Στις 24 Ιουνίου, η Wall Street Journal ανέφερε ότι οι ΗΠΑ σκοπεύουν να αναβάλουν την επιβολή νέων κυρώσεων κατά της Βάγκνερ στο πλαίσιο της κατάστασης που ήταν σε εξέλιξη στη Ρωσία. Μάλιστα, μερικές ιστοσελίδες που ονόμαζαν πριν την εξέγερση, πριν την ανταρσία, τρομοκρατική οργάνωση τη Βάγκνερ, μόλις ξεκίνησε η εξέγερση, ξέρετε πώς τους ονόμασαν? Μαχητές της ελευθερίας. Αυτά για να δούμε τι παιχνίδια παίζονται με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν υπηρετούν την αλήθεια, υπηρετούν συγκεκριμένες σκοπιμότητες, κάτι που δεν κάνουμε εμείς σε καμία περίπτωση, και αν γίνεται κάτι που δίνει αυτή την εντύπωση είναι από λάθος, από παράληψη και όχι από σκοπιμότητα. Προσέξτε τώρα την πληροφορία. Ο Κίρμπι δήλωσε επίσης τα εξής. Οι ΗΠΑ θεωρούν ότι η κατάσταση γύρω από τη Βάγκνερ είναι εσωτερική υπόθεση της Ρωσίας και δεν σκοπεύουν να παρέμβουν σε αυτήν. Οι ΗΠΑ αξιολογούν θετικά τις επαφές με τη Ρωσική Ομοσπονδία που πραγματοποιήθηκαν το περασμένο Σαββατοκύριακο και προσβλέπουν στη συνέχισή τους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι στη διάρκεια της κρίσης οι ΗΠΑ μίλησαν με Ρώσους αξιωματούχους
και πιθανότητα τους διαβεβαίωσαν ότι δεν έχουν σχέση με αυτό που είναι σε εξέλιξη. Αυτή είναι η σημαντική πληροφορία που μέχρι τώρα, όσες τα εκατοντάδες άρθρα που διαβάσαμε, δεν το είχα δει πουθενά. Τώρα μας το είπε ο ίδιος ο Κίρμπι. Επίσης κι άλλη μια σημαντική πληροφορία, αδειάζουν το Ζελένσκι εδώ, οι ΗΠΑ δεν βλέπουν κανένα στοιχείο ότι υπάρχει κίνδυνος υπονόμευσης του πυρηνικού σταθμού ηλεκτροπαραγωγής του Ζαπορίζια από ρωσικές δυνάμεις. Τέτοια εντύπωση θέλει να δώσει ο Ζελένσκι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν βλέπουν καμία πρόθεση της Ρωσικής Ομοσπονδίας να χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα στην Ουκρανία. Άλλη μια διαπίστωση. Φαίνεται το Σαββατοκύριακο τους έδωσαν τέτοιες διαβεβαιώσεις. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, διότι φεύγει ο χρόνος. Ναι. Ζελένσκι. Τι να λέω τώρα, αφού λέω ότι τα λέει ο Ζελένσκι, σημαίνει ότι πρέπει να τα ερμηνεύουμε με τον τρόπο τη Γενική Αρχή, ότι όταν κάνω δηλώσεις η μία και η άλλη πλευρά, τις κάνω για σκοπιμότητες. Η αντεπίθεση των Ουκρανικών στρατευμάτων που προσπαθούν να ανακαταλάβουν εδάφη στα χέρια της Ρωσίας τις τελευταίες 3 εβδομάδες συνεχίζεται επιτυχώς. Διαβεβαίωσε τη Δευτέρα το βράδυ ο Ζελένσκι. Οι μαχητές μας προέλασαν σε όλες τις κατευθύνσεις σήμερα. Είναι χαρούμενη μέρα, είπε στο διάγγελμά του αφού περιηγήθηκε πρώτα στα μέτωπα. Πήγε και στο Μπαχμούτ και στη Ζαπορίζια και μέσα από το τρένο έκανε αυτή τη δήλωση. Έκανε παρασημοφόρηση και ορισμένους διοικητές. Τη Δευτέρα, χθες, το Γενικό Επιτελείο στο Κίεβο ανακοίνωσε ότι απελευθερώθηκε ένα ακόμα χωριό στη Ζαπορίζια. Όλο το έδαφος μας θα απελευθερωθεί, θα απελευθερωθούν τα πάντα, είπε ο Ζελένσκι. Σύμφωνα με τον Ουκρανικό στρατό έχουν ανακαταληφθεί 130 τετραγωνικά χιλιόμετρα που κατήχαν οι Ρώσοι, ενώ το σύνολο των εδαφών που κατέχουν οι Ρώσοι είναι 604.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Από τις 604.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα έχουν ανακαταληφθεί 130 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Μένουν δηλαδή 603.870 τετραγωνικά χιλιόμετρα για να ανακαταληφθούν. Η Washington Post λέει ότι αν δεν ανακαταλάβουν τα εδάφη τους τώρα, θα χρειαστούν πολλά χρόνια για να τα ανακαταλάβουν και αν τα ανακαταλάβουν. Και λέει, ο Γκράχαμ Άλισον αναφέρει στο άρθρο ότι αν οι Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις δεν συνεχίσουν την αντεπίθεση και μείνουν στατικές κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, θα πρέπει να περιμένει κανείς ότι η πολιτική διάσταση του πολέμου θα καθορίσει την πορεία των γεγονότων. Δηλαδή θα λυθεί πολιτικά το θέμα. Πολλοί υποστηρικτές της Ουκρανίας στην Ευρώπη, ακόμα και στις Ηνωμένες Πολιτείες, θα συνταχτούν με τον Παγκόσμιο Νότο, καλώντας και τις δύο πλευρές να παγώσουν τον πόλεμο και να ξεκινήσουν σοβαρές διαπραγματεύσεις για κατάπαυση του πυρός. Νωρίτερα ένας αρθρογράφος του The Atlantic είπε ότι τα δυτικά τεθωρακισμένα οχήματα δεν βοηθούν τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας στην επίθεση και δεν μπορούν να αντέξουν, είναι ευάλωτα στα ρωσικά όπλα. Η Γερμανία, σύμφωνα με τους Financial Times, αντιτίθεται στη χρήση παγωμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων από πλευράς της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την ανοικοδόμηση της Ουκρανίας. Λέει ότι υπάρχουν σοβαρά νομικά προβλήματα, η νομική κίνδυνη είναι πολύ μεγάλη. Κατά την άποψή μου, η Γερμανία θέλει να κρατάει την πόρτα ανοιχτή στη Ρωσία και δεν λέω ότι δεν υπάρχουν και νομικοί κίνδυνοι. Υπάρχουν. Ένα βρετανικό αεροσκάφος ηλεκτρονικού πολέμου, RC-135, της Βρετανικής Βασιλικής Αεροπορίας, που συνοδευόταν από 2 μαχητικά Eurofighter Typhoon, έκαναν πτήση πάνω στον αέριο χώρο του Ευξήνου Πόντου και αναχαιτίστηκαν από 2 Sukhoi 27. Αυτά τα Sukhoi 27 είναι αεροσκάφη τα οποία χρησιμοποιούνται κυρίως από τις ναυτικές δυνάμεις, δηλαδή από τους στόλους, είτε στη Βαλτική είδατε και εκεί έκαναν την άσκηση, εδώ κάνουν την αναχέτηση. Sukhoi 27 είχαν καταρρύψει το αμερικανικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος. Θυμάστε εκεί που του πέταξαν καύσιμα και το τύφλωσαν και το ανάγκασαν να πέσει. Λοιπόν, αυτά και για την Ουκρανία. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το θεωρώ και αυτό πραγματικά
εξαιρετικά σημαντικό πραγματικά, έγινε μυστική σύσκεψη το Σάββατο προχτές στη Δανία με θέμα την εξέβρεση λύσης στο Ουκρανικό. Και σε αυτή τη μυστική σύσκεψη συμμετείχαν και οι δυτικοί αξιωματούχοι, διπλωμάτες κτλ, αλλά και αξιωματούχοι του λεγόμενου Παγκόσμιου Νότου. Ποιο είναι το τεράστιο ενδιαφέρον αυτής της υπόθεσης? Ότι αυτή η σύσκεψη έγινε μετά από έκκληση της Ουκρανίας. Δηλαδή ενώ ο Ζελένσκι, τώρα αυτά είπαμε, δεν μπορείς να λες τον άλλον κάνει αντεπίθεση, πολέμα, πάρε εδάφη πίσω και την άλλη πλευρά εσύ να λες ότι πάω να τα βρω με τους Ρώσους. Έτσι, γι' αυτό και η μυστικότητα. Δηλαδή σωστά λέει θα τα απελευθερώσουμε όλα. Τώρα αν αυτό είναι δυνατό είναι άλλο θέμα. Την ίδια στιγμή όμως η Ουκρανία, για κοιτάξτε τι γίνεται. Λοιπόν, κάτω από συνθήκες άκρας μυστικότητας πραγματοποιήθηκε στην Κοπενχάγη η διάσκεψη για την Ουκρανία προχθές Σάββατο 24 Ιουνίου. Σύμφωνα με τον ραδιοφωνικό σταθμό Deutschlandfunk, εκτός από τους εκπροσώπους μερικών δυτικών χωρών, στη διάσκεψη συμμετείχαν επίσης διπλωμάτες από την Κίνα, την Ινδία, τη Βραζιλία και την Νότια Αφρική. Χώρες που μέχρι στιγμής ακολουθούσαν μια ουδέτερη ή επιφυλακτική στάση σε σχέση με τον πόλεμο στην Ουκρανία και είχαν δείξει ενδιαφέρον για το τέλος του πολέμου. Δηλαδή πήραν πρωτοβουλίες. Σύμφωνα με το δημόσιο ραδιοτηλεοπτικό δίκτυο ARD γερμανικό, οι επίσημες ειρηνευτικές συνομιλίες για την Ουκρανία με τη συμμετοχή των χωρών αυτών θα μπορούσαν να διεξαχθούν τον Ιούλιο. Μυστικά έγινε η προπαρασκευαστική, καθορίστηκε φαίνεται το πλαίσιο, βολιδοσκοπήθηκαν οι μεν και οι δε και τον Ιούλιο θα γίνουν οι επίσημες. Τα μέσα ενημέρωσης της Δανίας και το Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων μετέδωσαν ότι η πρωτοβουλία για τη διάσκεψη προήλθε από την Ουκρανία. Η Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας Μπέρμποκ επισκέφτεται την Νότια Αφρική, επένεσε την Νότια Αφρική για την πρωτοβουλία της, είπε ότι μια χώρα, η χώρα του Νέλσον Μαντέλα και του Ντέσμοντ Τούτου, όταν παίρνουν τέτοιες πρωτοβουλίες έχουν τη σημασία τους, αλλά τους έκανε και κριτική λέγοντας ότι αν ήταν ο πόλεμος στη γειτονιά σας δεν θα είχατε και τότε, δεν θα παίρνετε τέτοιες αποστάσεις. Τώρα που είναι μακριά παίρνετε διαφορετική στάση. Λοιπόν, στα μέσα Ιουνίου η αντιπροσωπεία Αφρικανών ηγετών και κυβερνήσεων επισκέφθηκε το Κίεβο και τη Μόσχα, τα έχουμε πει αυτό, για να συζητήσει, να βολιδοσκοπήσει τις δύο πλευρές τι και πώς. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, είπαμε ότι ο Πρωθυπουργός της Κίνας επισκέφθηκε το Βερολίνο και το Παρίσι. Κάναμε αναφορά εδώ πριν 2-3 μέρες. Επίσης είπαμε πάλι στην προχθεσινή εκπομπή, αν δεν κάνω λάθος, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση κάνει μαζί με τις ΗΠΑ, χθες το είπαμε, με την Ούλαν, προσαρμόζουν τις στρατηγικές τους και συνεννοούνται, συντονίζονται για τη στάση που θα κρατήσουν απέναντι στην Κίνα και τη σταδιακή διαδικασία, τη διαδικασία σταδιακής οικονομικής απεξάρτησης από την Κίνα. Αυτό λοιπόν ενόχλησε την Κίνα και είχαμε δήλωση του Κινέζου Πρωθυπουργού, δεύτερος στη τάξη, ο οποίος είναι υπεύθυνος κυρίως για τα οικονομικά της χώρας, αυτής της τεράστιας δύναμης. Πάμε να δούμε τι είπε ο κύριος Λι. Επικρίσεις προς τις δυτικές χώρες για τις προσπάθειές τους να μειώσουν την εξάρτησή τους από την Κίνα εξέφρασε ο Κινέζος Πρωθυπουργός Λι Τσιάνγκ, κάνοντας λόγο για λανθασμένη πρόταση σε έναν κόσμο όπου οι οικονομίες των χωρών είναι ούτως ή άλλως αλληλένδετες. Επέμεινε στην ανάγκη για συνεργασία ο Λι, τον μόνο τρόπο για να υπάρξει ανάπτυξη και ευημερία, όπως είπε. Η ομιλία του στην έναρξη του Παγκόσμιου Οικονομικού Φόρουμ στην Τιανζίν, στη Βόρεια Κίνα, όπου θεωρείται το θερινό Νταβός, γίνεται σε μια περίοδο που η Δύση προσπαθεί να απαγκιστρωθεί από τον ασιατικό γίγαντα. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή παρουσίασε την προηγούμενη εβδομάδα τη στρατηγική της για να απαντήσει με πιο στεναρό τρόπο στους κινδύνους για την οικονομική ασφάλεια, με την Κίνα να μπαίνει στο στόχαστρο. Η Γερμανία
την οποία επισκέφθηκε πρόσφατα ο Λι, επισήμανε ότι επιθυμεί να διαφοροποιήσει τους εταίρους της προκειμένου να μειώσει τους κινδύνους που προέρχονται από τη μεγάλη της εξάρτηση από την Κίνα. Και άλλες δυτικές χώρες έχουν πάρει τέτοια θέση και στην Ελλάδα υπάρχουν προβληματισμοί, κυρίως για τον Πειραιά. Στη Δύση υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που προωθούν την αρχή βάση της οποίας θα πρέπει να μειωθεί η εξάρτηση, να εξαλειφθούν οι κίνδυνοι, είπε ο Κινέζος Πρωθυπουργός. Πρόκειται για μια λανθασμένη πρόταση, διότι καθώς ενισχύεται η παγκοσμιοποίηση, η παγκόσμια οικονομία έχει μετατραπεί σε μια κοινότητα όπου όλοι είναι αλληλένδετοι. Οι οικονομίες των χωρών αλληλοεπικαλύπτονται, αλληλοεξαρτώνται, ευημερούν από κοινού και αναπτύσσονται μαζί. Θεμελιωδώς αυτό είναι κάτι καλό και δεν είναι κακό. Ο Λι είπε πολλές φορές στη διάρκεια της ομιλίας του, χρησιμοποίησε τη λέξη συνεργασία. Έχουμε μπροστά μας πολλές προκλήσεις και δυσκολίες σε παγκόσμιο επίπεδο, όπως η κλιματική αλλαγή, ο κίνδυνος του χρέους, η επιβράδυνση της ανάπτυξης, το χάσμα μεταξύ πλουσίων και φτωχών. Για να λύσουμε τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει η ανθρωπότητα, είναι απαραίτητη η συνεργασία, υπογράμμισε ο Λι και μετά έκανε αναφορές για την κινέζικη οικονομία, που τώρα εμάς δεν μας ενδιαφέρουν, αυτά είναι για τους οικονομολόγους. Πάλι για την Κίνα, αλλά σε ένα άλλο επίπεδο, οι ΗΠΑ θα συνεχίσουν να επιδιώκουν την αποκατάσταση των άμεσων καναλιών στρατιωτικού διαλόγου με την Κίνα. Πιστεύουμε ότι είναι σημαντικό για τις ΗΠΑ και την Κίνα να αναλάβουν πρακτικά βήματα που θα δημιουργήσουν αποτελεσματική επικοινωνία σε περίπτωση απρόβλεπτων συνθηκών οποιοδήποτε περιστατικού ή ατυχήματος, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, Κέρτ Κάμπελ. Θέλουν δηλαδή να έχουν κόκκινο τηλέφωνο, ας πούμε, για να μπορέσουν να διαχειριστούν μια κατάσταση, ένα ατύχημα. Λοιπόν, αυτά και για την Κίνα. Πάμε τώρα στη Σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, όπως είπαμε χθες, είχαμε σύσκεψη των ΙΠΕΞ στο Λουξεμβούργο. Εκεί συζητήθηκε για πολύ το θέμα της Βάγνερ. Επανέλαβαν τις απόψεις τους. Ο Μπορέλ ήταν πιο ήπιος. Το είπαμε χθες ότι ο Πούτιν εξέτρεψε ένα τέρας το οποίο στράφηκε εναντίον του. Δίκιο έχει ο Μπορέλ, έτσι. Τόνισαν ότι η Ευρώπη δεν εμπλέκεται σε καμία περίπτωση σε αυτό που αποκάλεσε εσωτερική υπόθεση ο Μπορέλ, και όπως ανέφερε, η κατάσταση αυτή μας εξέπληξε όλους. Δεν είχατε πληροφορίες, κύριε Μπορέλ? Οι υπηρεσίες πληροφοριών δεν δουλεύουν στις Βρυξέλλες? Αίσθηση προκάλεσε η μία αναφορά στον ενορχιστρωτή της εξέγερσης, ενώ οι εξελίξεις κυριάρχησαν στη χθεσινή συνεδρία των Υπουργών Εξωτερικών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο. Βασική θέση όλων, κοινή θέση, απέχουμε από οποιαδήποτε κίνηση που θα μπορούσε να θεωρηθεί από πλευράς της Ρωσίας ως ανάμειξη. Η κατάσταση παραμένει περίπλοκη και απρόβλεπτη. Το ρωσικό κράτος και η προσωπική αξιοπιστία του Πούτιν έχουν αποδυναμωθεί. Σωστό. Το πολιτικό σύστημα δείχνει να έχει ρογμές. Δεν παρέλειψε να εκφράσει πάντως την ανησυχία του για αυτή την πολιτική αστάθεια στη Ρωσία, καθώς, όπως είπε, πρόκειται για πυρηνική δύναμη. Το είπαμε και εμείς εγκαίρως. Η Ρωσία ήταν απειλή επειδή ήταν ισχυρή και τώρα έχει εξελιχθεί σε πραγματικό κίνδυνο, καθώς μπαίνει σε εποχή αστάθειας, επισήμανε. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Λουξεμβούργου: θα ήταν απολύτως επικίνδυνο για την Ευρώπη αν η μεγαλύτερη χώρα του κόσμου με το μεγαλύτερο οπλοστάσιο πυρηνικών κατακερματιζόταν. Το είπαμε και χθες, το ξαναλέμε και σήμερα. Το λέει γιατί κάποιοι θέλουν να την διαλύσουν. Εντάξει, αλλά πριν τη διαλύσετε, διασφαλίσετε πρώτα τις 6.500-7.000 πυρηνικές κεφαλές, σε ποιανού χέρια θα πέσουν, ή μήπως όταν επιχειρείται αυτό, λέει ζωτική, το δόγμα τους λέει ζωτική απειλή. Ζωτική απειλή σημαίνει όταν απειλούμε και με κατακαιρματισμό. Χρησιμοποιώ πυρηνικά. Λοιπόν, μπορεί να υπήρξε σύμπνοια ως προς τη γραμμή που θα ακολουθήσουν για τη Ρωσία. Δεν συνέβη όμως το ίδιο για την περαιτέρω ενίσχυση της Ουκρανίας, καθώς, όπως το συνηθίζει μέχρι τώρα η Ουγγαρία, μπλόκαρε τα επιπλέον 500 εκατομμύρια ευρώ από τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό για την Ειρήνη,
ζητώντας από το Κίεβο να αφαιρέσει από τη λίστα διεθνών χορηγών του πολέμου την Ουγγρική τράπεζα OTP. Οι ΙΠΕΚ συμφώνησαν πάντως να ενισχύσουν τον εν λόγω μηχανισμό με 3,5 δισεκατομμύρια ευρώ και ο Μπορέλ δέχθηκαν οι Ούγγροι, γιατί ο Μπορέλ είπε αυτά τα λεφτά δεν είναι μόνο για την Ουκρανία, είναι και για την Αφρική και για τα Βαλκάνια, τα Δυτικά Βαλκάνια. Επίσης συζητήθηκε το θέμα του Κυπριακού και παρότι η Κύπρος ζήτησε στην ανακοίνωση ή στην εισήγηση προς τη Σύνοδο Κορυφής να μπει το θέμα του ορισμού, του διορισμού ειδικού αντιπροσώπου της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Κυπριακό, κάτι τέτοιο δεν έγινε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα που είναι το μεταναστευτικό. Λοιπόν, η ευρωπαϊκή προοπτική. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή προωθεί ευρωπαϊκή απάντηση σε μια κοινή ευρωπαϊκή πρόκληση στον τομέα της μετανάστευσης, επισημαίνει στην επιστολή της προς τους Ευρωπαίους ηγέτες η πρόεδρος της Επιτροπής Ursula von der Leyen, εν ώψη της Συνόδου Κορυφής της 29ης και 30ης Ιουνίου, κατά την οποία θα συζητηθεί μεταξύ άλλων και το μεταναστευτικό ζήτημα. Εδώ λοιπόν λέει διάφορα για το έχουμε συζητήσει αυτό, ότι θα προβλέπονται μία ανακατανομή, δηλαδή οι χώρες πρώτης υποδοχής θα μπορούν να στείλουν ανθρώπους σε άλλες χώρες με βάση κατανομή που θα γίνεται με αυτή τη νέα στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θέλει δρόμο ακόμα για να γίνει νόμος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πάντως λέει, σε ό,τι αφορά, πάμε τώρα στα δικά μας, σε ό,τι αφορά το σχέδιο δράσης για την Ανατολική Μεσόγειο, η Φόντερ Λάιν τονίζει ότι η Ευρωπαϊκή θα συνεχίζει τις εργασίες βασιζόμενη στη δήλωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, κοινή δήλωση του 2016. Αυτό απαιτεί έναν συνολικό διάλογο με την Τουρκία βασισμένο σε συζητήσεις με τα κράτη-μέλη, αναφέρει στην επιστολή της. Εδώ μας δουλεύει η Φόντερ Λάιν. Εκείνη, ξέρετε τι έλεγε εκείνη, θα δώσουμε πρώτα 3, μετά άλλα 3, μετά άλλα 3 δις δολάρια, όχι κάτι άλλο, έτσι μην παρεξηγηθούμε, στην Τουρκία. Γιατί? Για να σταματήσει τις ροές, να παίρνει πίσω αυτούς που έρχονται στα νησιά και δεν δικαιούνται άσυλο, να τους παίρνει πίσω. Η Τουρκία πήρε τα λεφτά και δεν έκανε τίποτα από αυτά που υποσχέθηκε. Ούτε σταμάτησε τις ροές, ούτε σταμάτησε τις εισόδους, να βάλει βίζα. Εντάξει, ήρε τη βίζα και έρχονται από όλες τις χώρες της Αφρικής, έρχεται κόσμος και με 100 δολάρια φτάνουν στην Κωνσταντινούπολη και μετά σε 2 ώρες βρίσκονται στον Εύρο ή στα νησιά. Δεν έκανε τίποτα και εδώ δεν βλέπω να έχουν βάλει μυαλό στις Βρυξέλλες. Επισημαίνεται τέλος ότι η αποτελεσματική διαχείριση των εξωτερικών συνόρων παραμένει προτεραιότητα, εξωτερικά σύνορα της Ευρώπης. Οι προκλήσεις και η εξελισσόμενη πολυπλοκότητα στα σύνορά μας, συμπεριλαμβανομένων των υβριδικών απειλών, απαιτούν λειτουργική ευελιξία και προσαρμοστικότητα, λαμβάνοντας επίσης υπόψη το τρέχον γεωπολιτικό τοπίο. Από αυτήν την άποψη πρέπει να συνεχίσουμε να εντείνουμε την υποστήριξή μας στα κράτη-μέλη που αντιμετωπίζουν προκλήσεις στα εξωτερικά σύνορα. Να σας πω κάτι, η Ελλάδα θα έπρεπε να έχει πετύχει να έχει αυτή τη στιγμή 30 περιπολικά του λιμενικού, τα καλύτερα στον κόσμο, με τις μεγαλύτερες ταχύτητες, μεγαλύτερα από τα τουρκικά και να μην περνάει κουνούπι από τα σύνορα και να τα πληρώσουν όλα οι Ευρωπαίοι. Αυτό έπρεπε να γίνει και αυτό πρέπει να κάνουμε. Τουναντίον βάλαμε υπογραφή και πήραν οι Τούρκοι τεθωρακισμένα οχήματα για να μεταφέρουν τους μετανάστες εν ασφαλεία από την ενδοχώρα στον Εύρο και από εκεί να έρχονται από εδώ μεριά. Αυτά κάναμε. Λοιπόν, έχει παρασχεθεί άμεση υποστήριξη στα κράτη-μέλη για την ενίσχυση του ελέγχου των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσω του Frontex, της παροχής εξοπλισμού, πούντος, και της ικανότητας ηλεκτρονικής επιτήρησης. Αυτά, πάμε στο επόμενο θέμα. Είδα χθες τα τουρκικά, σήμερα δεν πρόλαβα να δω γιατί απολογούμε, δεν έχω χρόνο καθόλου, ότι πριν τη σύνοδο κορυφής στο Βίλνιους θα προηγηθεί σύσκεψη τριμερής. ΝΑΤΟ, Σουηδία, Τουρκία. Εκεί πιθανόν ο Ερντογάν να μας την κάνει.
Δηλαδή υπάρχει κίνδυνος, θα δούμε παρακάτω, ο Ερντογάν να πει το ναι, να γίνει το πρόσωπο του Συνόδου Κορυφής και έχοντας μετά από αυτό συγκεντρώσει τη συμπάθεια όλο τη Συνόδου Κορυφής, να κάνει συνάντηση με τον Έλληνα Πρωθυπουργό και η συνάντηση αυτή θα γίνει με άνισους όρους για την Ελλάδα. Αυτό μέχρι τις 12 του μηνός θα παρακολουθήσω τα Τούρκια και θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα. Να έρθουμε σε ένα άλλο ζήτημα, ένα σκάνδαλο. Πάλι όπου πάμε σκάνδαλο. Υπόψη είναι ότι υπάρχει ένα σκάνδαλο σε εξέλιξη. Το βγάλαν τώρα, εκτιμώ, για το γιο του Ερντογάν στη Σουηδία και στην Αμερική, για να εκβιάσουν τον Ερντογάν να πει ναι. Συγγνώμη, να πει ναι για τη Σουηδία. Εν πάση περιπτώσει υπάρχει ένα άλλο σκάνδαλο τώρα, το οποίο πρέπει να το δούμε. Οι αρχές της Λιβύης ανακοίνωσαν ότι ξεκινούν έρευνες μετά το σάλο που προκάλεσαν οι αποκαλύψεις για τις γενναιόδορες υποτροφίες σπουδών στην Τουρκία, από τις οποίες υποφελούν τα πολύ συγγενείς υψηλόβαθμων κρατικών αξιωματούχων της Λιβύης. 1.900 υπότροφοι, δηλαδή η Λιβύη πληρώνει 1.900 υποτροφίες με μηνιαίο επίδομα 2 έως 3.000 ευρώ για να σπουδάσουν στην Τουρκία 1.900 άτομα. Αντιλαμβάνεστε τι γίνεται? Ότι αν σπουδάζουν κάθε χρόνο 1.900 άτομα, 1.900, σε μερικά χρόνια θα υπάρχουν 1.000 άτομα στην Λιβύη που θα επιστρέψουν μορφωμένοι με τουρκικά. Δηλαδή η Λιβύη μετατρέπεται σταδιακά σε τουρκική απικία. Τα έχουμε πει εδώ καιρό τώρα. Να ξυπνήσουμε. Και είδα ότι ξεκίνησε και ένα πλοίο που κάνει τη γραμμή Βενγκάζι-Τουρκία. Η Βενγκάζι, το φυσικό της δρομολόγιο είναι προς την Κύπρο, προς την Κρήτη. Στην Παλαιόχώρα πρέπει να πηγαίνει. Εκεί πρέπει να λειτουργήσει το λιμάνι ή και στην Αθήνα. Όχι στην Τουρκία. Υποτίθεται δε στη Βενγκάζι ότι ανήκει στο Χαφτάρ. Τι γίνεται εκεί πέρα? Αντί να το κάνουμε εδώ, τους δίνουμε και αυτούς στην Τουρκία. Έχουμε γενικό πρόξενο εκεί πέρα. Τι κάνει? Λοιπόν, το θέμα είναι το εξής, ακούστε. Η αγανάκτηση διονγκώθηκε όταν αποκαλύφθηκε ότι ορισμένοι υπότροφοι στην Τουρκία στην πραγματικότητα ζούσαν στη Λιβύη, έπαιρναν τα λεφτά και ζούσαν στη Λιβύη. Η ηλικία και το προφίλ ορισμένων δικαιούχων έδωσαν τροφή στο σκάνδαλο. Για παράδειγμα, η περίπτωση δύο αδελφών ηλικίας 57 και 70 ετών, οι οποίοι θα συνοδεύονταν στη φοιτητική του ζωή στην Τουρκία από 5 και 15 μέλη των οικογενειών τους αντίστοιχα, όλοι αυτοί με έξοδα του κράτους της Λιβύης. Δηλαδή, 25-27 άτομα για να σπουδάσουν δύο, ένας 50 ετών, ο άλλος 70. Μια άλλη δικαιούχος ήταν μια γυναίκα 74 ετών, η οποία λάμβανε κάτι παραπάνω από $2.700 μηνιαίως για να σπουδάσει πληροφορική στην Τουρκία. Όλοι αυτοί της νομενκλατούρας. Λοιπόν, αυτά. Η Τουρκία εμπλέκεται και πάλι εδώ, πάντως έχει τεράστια σημασία για μας το γεγονός ότι κάποιοι πραγματικά σπουδάζουν και όταν επιστρέψουν στην Λιβύη θα είναι άνθρωποι τους οποίους η Τουρκία θα έχει απευθείας επαφή και θα μετατρέψει σταδιακά σε απικία τη Λιβύη. Πάμε τώρα στην επικείμενη συνάντηση Μητσοτάκη Ερντογάν. Λοιπόν, η συνάντηση Μητσοτάκη Ερντογάν θα πραγματοποιηθεί σε ένα εξαιρετικά ευαίσθητο περιβάλλον, καθώς ο Ερντογάν μέχρι στιγμής έχει αρνηθεί να άρει το βέτο για την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ και δεν αποκλείεται να κρατάει το τελικό παζάρι για το Βίλνιους, ώστε μια θετική απόφαση για τη Σουηδία να προβληθεί ως η μεγάλη παραχώρηση του Τούρκου ηγέτη και έτσι να εμφανιστεί ως στάρ της Συνόδου Κορυφής, μας λέει ο Νίκος Μελέτης. Και τότε θα προσέλθει στη συνάντηση με τον κύριο Μητσοτάκη με τον αέρα που θα το έχει δώσει αυτή η εξέλιξη. Βεβαίως, σε περίπτωση που ο Ερντογάν επιμείνει στους σχεδόν ηταμούς όρους στη Σουηδία και υπάρξει αδιέξοδο, τότε ακόμα και οι υποστηρικτές της Τουρκίας δεν θα μπορούν να δικαιολογήσουν την τουρκική στάση που θα μπλοκάρει την πιο σημαντική απόφαση της συμμαχίας και μάλιστα την στιγμή μιας κρίσιμης αναμέτρησης με τη Ρωσία. Η συνάντηση Μητσοτάκη Ερντογάν δεν θα είναι καθόλου εύκολη, καθώς οι 15 μήνες που μεσολάβησαν από τη συνάντησή τους στο Βόσπορο φόρτωσαν με πολύ καχυποψία και δυσπιστία και σε προσωπικό επίπεδο τις διμερείς σχέσεις που δεν είναι εύκολο να εξαφανιστεί.
Η προσπάθεια της Αθήνας θα είναι να διαρευνηθούν οι προθέσεις της τουρκικής πλευράς για το εάν αυτή η περίοδος μη έντασης στα ελληνοτουρκικά είναι επιλογή καλής θέλησης, ώστε να ανοίξει ο δρόμος για αναζήτηση συνεννόησης, ή απλώς πρόκειται περί τακτικής της Άγκυρας προκειμένου να εξοραίσει την εικόνα της στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τη Δύση και να πάρει ανάσα από τη δύσκολη κατάσταση στην οποία βρέθηκε μετά τους σεισμούς. Οι θέσεις της Τουρκίας που τροφοδοτούν την επεκτατική και αναθεωρητική πολιτική της δεν έχουν αλλάξει και το μήνυμα αυτό έχει σταλθεί και μετά τις εκλογές στην Τουρκία και από τον πρόεδρο Ερντογάν όσο και από την προηγούμενη ηγεσία του ΙΠΕΞ και του ΙΕΘΑ. Δηλαδή Τσαβούσογλου, πού είναι ο Μευλούτ, Χουλουσί Ακάρ, πού είναι όλοι αυτοί. Αυτοί λοιπόν και μετά τις εκλογές συνέχισαν την ίδια ρητορική. Ο Φιντάν μέχρι στιγμής δεν έχει πει τίποτα. Ίσα ίσα μερικές φορές εδώ ο Κασκαρέρης δεν τον τηλεφώνησε και έκανε κάποιες κινήσεις καλής θέλησης στον Εύρο. Πάντως όσο υπάρχουν κάζους μπέλι, γαλάζια πατρίδα και τουρκολιβικό μνημόνιο και επιστολές στον ΟΗΕ αμφισβήτηση των νησιών, θα είναι τουλάχιστον αφελές να περιμένει κανείς ότι θα έχουμε βελτίωση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Να πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Είναι και λίγο... Λοιπόν, τι άλλο θα προσφέρεται στην Τουρκία? Λάζαρος Μαύρος. Σαφές τίθεται το ερώτημα, με την ελπίδα ότι θα γίνει πλήρως κατανοητό. Ιδίως από όλους όσοι ορθώς θα αντιληφθούν από το περιεχόμενό του ότι προς εκείνους πρωτίστως και κυρίως απευθύνεται. Αν θα αποκτήσουν ίσως την τόλμη να το απαντήσουν. Θα ονοματιστούν βεβαίως, αλλά το ερώτημα απευθύνεται γενικότερα και στον πάσα έναν που θα υποψιαστεί ότι τον εγκαλεί και τον ενδιαφέρει. Το ερώτημα είναι το εξής. Τι άλλο επιπρόσθετο και πόσα άλλα επιπλέον είστε διατεθειμένοι και πρόθυμοι να προσφέρετε στους Τούρκους, πιστεύοντας ότι με τη συγκεκριμένη μέθοδο του πάρε δώσε θα σας δοθεί κάτι ικανοποιητικά συγκεκριμένο, και τι ακριβώς θέλετε να είναι αυτό από τους Τούρκους? Δεδομένου ότι από το 1974 ως σήμερα, επί 49 συναπτά έτη, παρόλες τις προσπάθειες συμβιβασμού και τις προσφορές όσων ήδη προσφέρθηκαν κατά τις διαδικασίες των λεγόμενων καλών υπηρεσιών του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, οι Τούρκοι δεν έδωσαν ούτε σπιθαμή εδάφος, ούτε απέσυραν έστω και έναν στρατιώτη έναντι όλων των ήδη γενομένων ελληνικών προσφορών. Ο ορισμός Τούρκοι διασαφηνίζεται ότι δεν αναφέρεται βεβαίως στον κάθε ένα και την κάθε μια με τουρκική υπηκότητα. Εννοείται σαφώς το τουρκικό κράτος και τα όργανά του, οι υποτελείς του, οι εντεταλμένοι και οι εγκάθετοι, οι ταυτιζόμενοι και οι υπηρετούντες στα στρατηγικά συμφέροντα και επιδιώξεις της Τουρκίας. Το ερώτημα απαιτεί σαφέστατη απάντηση, με τόση σαφήνεια ώστε να την καταλάβει επαρκώς κάθε πολίτης, χωρίς αμφιβολίες, ήξεις, αφήξεις, περίτεχνες παραπλανήσεις, αποσιωπήσεις, οριοποιήσεις και επικοδομητικές ασάφειες. Με τόσο εξάλλου σαφήνεια ώστε η συγκεκριμένη προσφορά να πείσει και να ικανοποιήσει εκείνους προς τους οποίους απευθύνεται, προσφορολήπτες, δηλαδή τους Τούρκους. Λοιπόν, ποια συγκεκριμένα λουκούμια από όσα απαιτούν οι Τούρκοι προτίθεστε να δώσετε περισσότερα από όσα ήδη αποταμίευσαν οι κατακτητές στο διαπραγματευτικό τους θησαυροφυλάκιο και εκτιμένο των συνομιλιών, και εσείς το ομολογείτε, των διαχρονικών ελληνικών υποχωρήσεων, δηλαδή των διαδοχικών υποχωρήσεων του Μακαρίου, του Κυπριανού, του Βασιλείου, του Κληρίδη, του Τάσου, του Χριστόφια και του Αναστασιάδη, στην από το 1977 ήδη αναρκτηρίως αποτυχούσα και άχρη το 2017 ποιορωούσα διαδικασία των γενομένων διακοινοτικών και εν τέλει πενταμερών διαπραγματεύσεων. Χρονικό διάστημα 40 ήδη ετών. Αρχής γενομένης από την συνάντηση του πρώτου Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας Αρχιεπισκόπου Μακαρίου με τον εντεταλμένο των Τούρκων κατακτητών Ραούφ Ντενκτάς, 12 Φεβρουαρίου 1977, έως και την πενταμερή του Κραν Μοντανά 7 Ιουλίου 2017 του απελθόντος τον Φεβρουάριο του ενεστώτος έτους, 7ου Προέδρου της Δημοκρατίας Νίκου Αναστασιάδη. Όλα όσα μέχρι τώρα προσφέρθηκαν στους Τούρκους κατά τη διάρκεια των 40 χρόνων διαπραγματεύσεων δεν τους ικανοποίησαν. Αποτελούν μεν το διαπραγματευτικό κεκτημένο του Ατήλα. Επιμένουν δε επιμόνως ότι θέλουν κι άλλα, περισσότερα και για την Τουρκία σπουδαιότερα. Ως προς τούτο, αποδείχθηκε τελεσίδικα πόσο μεγάλες ψευδαισθήσεις στο ίδιο χρονικό διάστημα, από το 1974 έως σήμερα, επικράτησαν, καλλιεργήθηκαν και συντηρούνται οι ΣΕΤΗ στις πολιτικές ηγεσίες της Λευκωσίας και της Αθήνας, αλλά και στον αγόμενο από τους εκάστοτε κυβερνώντες και διαδοχικές κομματικές ηγεσίες λαό.
τα σπουδαιότερα που χωρίς εκτόσεις ή ταλαντεύσεις θέλει η Τουρκία στο Κυπριακό. Ποια είναι αυτά? Τα λέει σαφέστατα και ανέκαθεν ανυποχώρητα η τουρκική στρατηγική για την Κύπρο. Γραπτός και λεπτομερός μάλιστα, σταδιακώς προγραμματισμένης φέτα επίτευξης. Από τις περιώνυμες εκθέσεις Νιχάτε Ριμ του 1956 ως το στρατηγικό βάθος του Αχμέτ Νταβούτογλου το 2001, μέχρι και τις υπέρλαμπρα προβεβλημένες νεοοθωμανικές επιδιώξεις του θριαμβευτικός μονοκράτορα επί 20ετία Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν. Η εξασφάλιση του στρατηγικού ελέγχου ολόκληρης της Κύπρου. Η υλοποίηση ως το τέλος του επιτελικού σχεδίου επανάκτησης της Κύπρου, το οποίο εκπώνησε μυστικά το 1957 το Γραφείο Ειδικού Πολέμου της Τουρκίας, με αρχικό στρατηγικό βραχίωνα στην αγκροκρατούμενη τότε Κύπρο, την τρομοκρατική TMT οργάνωση, η οποία ήταν και εναντίον των Τούρκων αντιφρονούντων, με επικεφαλής της πολιτικής πτέρυγας τον Ραούφ Ντεκτάς. Επιτελικό σχέδιο το οποίο υπηρέτησαν αταλάντευτα όλες έκτοτε ανεξαιρέτως οι τουρκικές κυβερνήσεις, από τον Αντνάν Μεντερές μέχρι τον Ερντογάν. Όλες εκλεγμένες ή πραξικοπηματικές και μαλικές, δεξιές και αριστερές και μαλοϊσλαμικές έως και αμιγώς Ισλαμικές. Όλες υπηρέτησαν το σχέδιο επανάκτησης της Κύπρου. Μέχρι τώρα η στρατηγική της Τουρκίας έχει εξασφαλίσει κυρίως την απροθυμία, την αδυναμία και την ανικανότητα του ηττημένου από το 1974 ελληνισμού, Αθηνώντε και Λευκωσίας, να σχεδιάσει και να ορθώσει σύντονη στρατηγική απελευθέρωση των σκλαβωμένων από τον Αττήλα του 1974 εδαφών της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τα λέμε εδώ, άλλα μας έλεγε ο φίλος. Την ανεμπόδιστη και ατιμόρυτη διαιώνιση, εμπέδωση, μονιμοποίηση της τουρκικής στρατιωτικής εισβολής, κατοχής των βορείων ελληνικών εδαφών της Κύπρου, τον παράνομο τουρκικό επικισμό, εθνοκάθαρση και ισλαμοποίηση των σκλαβωμένων από τον Αττήλα εδαφών της επικράτειας του Κυπριακού εδάφους. Την προθυμία των ελληνικών ηγεσιών Λευκωσίας και Αθήνας για διαχρονική, συντοχρόνω διαπραγματευτική συμβαστική αποδοχή υποσταγή σκαλή των διαδοχικώς προβαλλωμένων τουρκικών απαιτήσεων. Από τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία ως τη λεγόμενη πολιτική ισότητα, το 18% ίσον με το 82%, το ισότιμο καθεστώς δύο ισότιμων συνιστώντων states κρατηδίων, μέχρι την τουρκική εκπεριτροπής προεδρία ενός κράτους με την περιλάλητη κυριαρχία εξίσου προερχόμενη από Ελληνοκύπριος και Τουρκοκύπριος. Ουδεμία από τις ελληνικές υποχωρήσεις από το 1977 μέχρι το 2017 έτυχε νομιμοποίησης, έστω και αν συσσωρεύτηκαν για παραπέρα αξιοποίηση στο τουρκικό διαπραγματευτικό θησαυροφυλάκιο. Αφενός διότι ισχύει στη διαδικασία των συνομιλιών η αρχή ότι ουδέν θεωρείται ότι συμφωνήθηκε εάν δεν συμφωνηθούν όλα, και αφετέρου κυρίως διότι το σύνολο των υποχωρήσεων από το 1977 ως το 2004 έχουν σοριδών απορριφθεί με το ελληνικό 76% του λαού στο δημοψήφισμα της 24 Απριλίου του 2004. Εκ τρίτου, το Κυπριακό παραμένει στο αδιέξοδο ότι η Τουρκία παραμένει κατακτητής των βορείων εδαφών της Κύπρου χωρίς να επιτύχει ακόμη να καταστήσει εκλειπούσα την Κυπριακή Δημοκρατία και να επεκτείνει τον έλεγχό της εφολοκλήρης της νήσου. Εφολόκληρο της νήσου, ναι. Το αρχικό ερώτημα του παρόντος άρθρου, πόσα επιπρόσθετα είστε πρόθυμοι να προσφέρετε στην Τουρκία, απευθύνεται ονομαστικά στους στην υπό το Στέφανο ηγεσία του ΑΚΕΛ, στην υπό την Ανίτα Δημητρίου ηγεσία του ΔΥΣΥ και βεβαίως στον νυν πρόεδρο της Δημοκρατίας Νίκο Χρυστοδουλίδη. Επειδή και οι τρεις με διαφορετική κατά μόνας ένταση και με διαφορετικά λουκούμια έχουν υιοθετήσει την ατυχέστατη αποκορύφωση των ανέκαθεν ελληνικών ψευδαισθήσεων προτροπή, την οποία έχει δημοσίως απευθύνει προς τον τότε πρόεδρο της Δημοκρατίας Νίκο Αναστασιάδη ο Δημήτρης Χριστόφιας, οι υδροχονάνθρακες είναι το δικό μας λουκούμι, το οποίο κρατάς στα χέρια σου. Αυτό που πρέπει να κάνεις, κάνε την Τουρκία να ανοίξει το στόμα της και να το πάρει το λουκούμι. Δηλαδή, λέει, αυτόν που θέλει να σε βιάσει, μην αντιστέκεσαι, γίνε πιο ελκυστικός και πάρ' τον πάνω σου να σε βιάσει. Και έτσι θα κερδίσεις. Αυτό είναι βάλει το λουκούμι στο στόμα του κατακτητή. Λοιπόν,
όλους μας πρέπει να μας προβληματίσει το άρθρο του Λάζαρο Μαύρου και κυρίως τον Έλληνα που έγραψε εκείνο το σημείωμα και μας είπε: παιδιά, παραδοθείτε στους Τούρκους, δεν αξίζει να αγωνίζεστε. Εντάξει, καληνύχτα.